Wilders κεφάλαιο 1110, πέφτουν οι αστέρες. Οι Γκοροσέοι φύγαν από το κάστρο τους για να έρθουν στο Egghead, να τιμωρήσουν τον Λούφι και να σταματήσουν το μήνυμα του Vegapunk. Βλέπουμε όλες τις δαιμονικές τους μορφές. Ο καράφλας Γκορόσεϊ είναι ένα άλογο το οποίο είναι φτιαγμένο από κόκαλα. Έχει μαύρο σπαθί ακριβώς όπως ο Μίχοκ και επίσης επιθέσεις πάγου. Βλέπουμε τους γίγαντες που σώζουν στο τέλος του κεφαλαίου το Λούφι, κόβουν στη μέση έναν Γκορόσεϊ, το σκοτώνουν και επίσης έχουμε την νίκη τη θριαμβευτική του Ζόρο εναντίον του Λομπ Λούτσι. Έχουμε τον σταματημό των πασιφίστες. Το κεφάλαιο είναι φωτιά. Έχει ανέβει η πίεση. Είχατε τρελαθεί όλοι στο live. Πάμε να δούμε το τι συμβαίνει. Στο εξώφυλλο του κεφαλαίου βλέπουμε την Γιάματο, η οποία μιλάει με τον Μομονόσουκε. Βρίσκονται στο κάστρο του, στην Flower Capital, εκεί ωραία φαίνεται από πίσω η θέα. Του ανακοινώνει ότι θέλει να επισκεφθεί όλους τους ναούς του Wano Kuni. Θέλει να ταξιδέψει στη χώρα ακριβώς όπως έκανε ο πατέρας του, ακριβώς όπως έκανε ο Όντεν. Περιμένω με ανυπομονησία να δω τις περιπέτειες της Γιάματο. Θέλω να δω το τι θα συμβεί στα επόμενα κεφάλαια. Θα συναντήσει τον πατέρα της. Πέθανε ο μπαμπάς Κάιντο. Πέθανε η Big Mom. Θα βρει το φρούτο της. Ποιος θα πάρει το φρούτο της? Τι απέγιναν οι συμμάχοι του Κάιντο? Παράδειγμα, ο Queen θα πάει να επιστρέψει πίσω με τον Judge να κάνει τους Nomads. Δεν ξέρουμε, θα μάθουμε στα επόμενα. Επίσης, όπως μπαίνουμε στο κεφάλαιο, στην αρχή βλέπουμε αντίδραση από όλους όσους βρίσκονται στο πεδίο της μάχης. Έχουν έρθει οι Γκοροσέοι και βλέπουμε τους 4 κεραυνούς. Βλέπουμε πρώτα μακρινό πλάνο από το Egghead, ναυτικά πλοία. Έχουν εντυπωσιαστεί, δεν έχουν καταλάβει το τι συμβαίνει. Βλέπουμε την Bluegrass, τη γριά, η οποία είναι πάνω στην Καμιλοπάρδαλη και καταλαβαίνει ότι έχουν έρθει εδώ πέρα οι υπόλοιποι γέροι, όπως ήρθε και ο Saturn. Έχουμε και αντίδραση από το group του Franky. Βλέπουμε Franky, Atlas, επίσης είναι εκεί πέρα Kuma, Bonnie και ένας γίγαντας, οι οποίοι έχουν ανησυχήσει για το τι συμβαίνει. Έχουν χωριστεί οι γίγαντες όπως βλέπουμε. Είναι το group του Franky με γίγαντες που περιμένουν στα πλοία. Άλλοι πολεμούν τα πλοία. Βλέπουμε χαρακτηριστικά έναν ωραίο τοξότη. Φαντάσου πόσο τεράστια είναι τα βέλη αυτού του άντρα. Και επίσης παρέα οι γίγαντες με τα πασιφίστας καταστρέφουν σιγά σιγά ένα-ένα τα ναυτικά πλοία. Όσο για υπόλοιπους γίγαντες ακολουθούν τους αφέντες. Ντόρι και Μπρόγκι πάνε προς το κέντρο του νησιού, εκεί που βρίσκεται ο Λούφι, να τον βοηθήσουν να πολεμήσει τους νέους εχθρούς. Μετά αλλάζουμε πλάνο, πάμε στον ιερό τόπο της Μάριε Τζόις. Βλέπουμε το κάστρο, το οποίο για πρώτη φορά είναι άδειο και είναι πάρα πολύ περίεργο. Βλέπουμε το σαλόνι, βλέπουμε τις καναμπέδες. Μπροστά υπάρχει μια τεράστια πύλη σατανική, ένας μαύρος κύκλος 5α, που από εκεί βγαίνουν αστραπές κεραυνοί, χαμός. Και υπάρχει και ένα τεράστιο σαλιγκάρι ντεντενμούσι, το οποίο προβάλλει τα μέλη του καναλιού που στερίζουν οικονομικά. Όχι, ρε. Προβάλλει το μήνυμα του Vegapunk, που ο Vegapunk στην ουσία προσπαθεί να καθυστερήσει μέχρι να έρθει η ώρα να πει το μήνυμά του. Έχει μείνει πολύ λίγος χρόνος, 7 μόλις λεπτά, αλλά μέχρι να περάσουν αυτά τα λεφτά λέει μαλακίες. Στην ουσία λέει εδώ πέρα για μια εφευρεσία, το ότι αν πετάξει μια σταγόνα μέσα στο νερό, τότε αυτό θα γίνει καφές ζεστός. Επίσης ρωτάει τους υπόλοιπους φίλους του πόση ώρα έχει μείνει. Στην ουσία δεν ξέρει το τι να πει. Έχουμε την άφηξη στις επόμενες σελίδες των Γκοροσέοι. Βλέπουμε τις φύλες να ατμίζουν μαύρο καπνό. Και ξέρει προφανώς ο Vegapunk ότι θα προσπαθήσουν να σταματήσουν το μήνυμά του. Όταν ήρθαν οι Γκοροσέοι στο πεδίο της μάχης, όλοι στο live stream είχα τρελαθεί κι εγώ, αλλά αργότερα ακολουθούν ωραίες επικές στιγμές που θα τις αναλύσουμε. Και υπήρχε και πολύ δίλημμα το τι συμβαίνει. Έχουμε εδώ πέρα τους Γκοροσέοι, οι οποίοι είναι όλοι με μαύρες σιλουέτες. Eiichiro Oda, απλά δείξε μας κατευθείαν πως μοιάζουν, δεν πειράζει. Προφανώς θα επιχειρήσουν οι Γκοροσέοι να σταματήσουν το μήνυμα, αργότερα θα δούμε τι θα κάνουν. Προσπαθεί ο Σάντζι στο ίδιο μέρος της σελίδας, κάτω-κάτω έχει καβάλα εδώ πέρα στον ώμο του τον Vegapunk, προσπαθεί να επικοινωνήσει με την Νάμι, γιατί η Νάμι βρίσκεται πάνω στα σύννεφα μαζί με Ρόμπιν, Τσόπερ, Ουσόπ, Μπρου και Λίλιθ. Προφανώς επειδή είναι πάνω στα σύννεφα δεν έχουν οπτικό. Δεν ξέρουν το τι σημαίνει ακριβώς από κάτω τους, ότι έχουν έρθει Γκορόσεοι. Και επίσης έχουμε για αντίδραση του Λούφι, ο οποίος είναι απίστευτος. Λέει ότι έχουν έρθει 5 τέρατα. Βλέπει 5 τέρατα μπροστά του και πραγματικά είναι πολύ πολύ μικρούλης. Εκεί λοιπόν σε αυτή τη σελίδα μαθαίνουμε όλες τις δυνάμεις των Γκοροσέοι. Ξεκινάμε με τον Saturn, ο οποίος είναι ένα Γκιούγκι, είναι ένα ουσιόνι στην ουσία. Ταύρος αράχνη. Έχουμε τον Μάρκους Μάρς. Αυτό με τα μακριά μαλλιά, τον ψηλό με τα μουσια. Είναι ένα Ιτσουμάντε. Είναι ένα πουλί, ένα σπάνιο περίεργο πουλί. Έχουμε τον Topman Warkuri, ο οποίος είναι ο μουστακαλής ο Γκορόσεϊ και έχει 4 χαυλιόδοντες. Είναι ένας αγριόχειρος. Δεν κάνει τίποτα στο chapter, ίσως κάνει κάτι στο επόμενο. Έχουμε τον προσωπικό αγαπημένο μου, τον καραφλοδαίμονα, τον Ethan Baron Visnusjuro, ο οποίος είναι με το καταραμένο του ξύφος και γίνεται άλογο. Ένα μπακότσου, συγκεκριμένα το yokai, είναι ένας σκελετός.
Και μετά έχει και hybrid μορφή, πολύ όμορφη. Αλλά μέχρι να φτάσουμε εκεί, βλέπουμε τον Στέφαν Τζουπίτερ, ο οποίος είναι ο νεότερος Γκορόσεϊ, ο Ξανθός, και γίνεται μια σκουλικαντέρα. Ένα σκουλίκι της ερήμου, το οποίο λέγεται Sandworm. Και αυτό το σκουλίκι επίσης είναι μαύρο. Τώρα είναι μαύρο λόγω χάκι, επειδή συγκρούεται με το έδαφος. Είναι απλά μαύρο γιατί είναι δαίμονας. Δεν ξέρουμε. Πάντως στην αμέσως επόμενη σελίδα βλέπουμε ένα ωραίο πλάνο με όλους τους δαίμονες. Αυτό που μου κάνει εντύπωση είναι ότι ο Λούφι είναι πολύ μικροσκοπικός και είναι ακριβώς δίπλα του τεράστιοι η Γκοροσέι καμαρωτή. Και ο πιο μικρός Γκορόσεϊ παραδόξως είναι ο Σάτουρν. Φαντάσου, ξέραμε ότι ο Σάτουρν ήταν τεράστιος και τελικά είναι ο πιο μικρός Γκορόσεϊ. Απίστευτο. Επίσης να πω ότι αυτή η σκηνή προφανώς είναι reference. Είναι ακριβώς η ίδια σκηνή με τον Ναρούτο όταν ο Μάνταρα είχε πολεμήσει τα Τζιντζούρικι. Τα Tailed Beast στο κεφάλαιο 667. Πάνε δέστο, είναι το ίδιο. Ωραία η Γκορόσεϊ, να τους σχολιάσουμε λίγο. Σε αυτό το διπλοσέλιδο τους βλέπουμε. Το σκουλίκι έχει πολλά δόντια, έχει επίσης μαύρους καπνούς. Όλοι τους έχουν μαύρους καπνούς. Δεν μου άρεσε το ότι δεν έλεγε τι φρούτα είναι και απλά έλεγε ότι αυτός είναι αυτό. Προφανώς ίσως υπονοεί ότι είναι όντως δαίμονας. Θα σας εξηγήσω αργότερα γιατί είναι δαίμονας. Μετά δίπλα έχουμε το άλογο, ωραίο άλογο, το πιο όμορφο σχεδιαστικά. Έχουμε στην μέση τον Σάτουρν, ο οποίος τους κάλεσε εδώ στο προηγούμενο κεφάλαιο. Έχουμε ακριβώς δίπλα τον Αγριόχειρο και έχουμε και το Ιτσουμάντε, τελευταίο το πουλί. Όλοι κάνουν κάτι πέραν από το χείρου. Μεταμορφώνεται αμέσως ο καραφλός Γκορόσεϊ, γίνεται hybrid, μισός άνθρωπος από τη μέση και πάνω, και ακριβώς από κάτω είναι τετράποδος, είναι άλογο, είναι κένταυρος στην ουσία. Έχει μια πολύ ωραία τεχνική, μπορεί και εντοπίζει όλους τους εχθρούς του νησιού. Έχει απίστευτη όραση, βλέπει από χιλιόμετρα όλα τα πασιφίστας, και ενώ τα εντοπίζει και βλέπουμε χαρακτηριστικά τα πασιφίστα να πολεμάνε εκεί πέρα τα πλοία, με ταχύτητα φωτός φτάνει γρήγορα πάνω τους και αρχίζει και τα πετσοκόβει ένα-ένα. Πολύ όμορφη σκηνή που τα πετσοκόβει. Βλέπουμε σαν άλλο Ζόρο, όπως κάνει το Σισόνσον, αρχίζει και κόβει ένα-ένα τα ρομπότ. Και έτσι όπως τα κόβει, βγαίνουν ατμοί πάγου από εκεί. Το ότι είναι σκελετός άλογο και ο Μπρουκ είναι επίσης σκελετός. Ξέρουμε ότι ο Μπρουκ απέκτησε τις τεχνικές πάγου όταν πέθανε και πήγε στον κάτω κόσμο. Άρα μπορεί η Γκορόσεϊ να είναι τέρατα του κάτω κόσμου. Άνθρωποι οι οποίοι επανήλθαν στη ζωή και απέκτησαν αυτές τις δυνάμεις. Πολύ ωραίο το μαύρο του σπαθί. Στο live όλοι ήμασταν καυλωμένοι όταν το βλέπαμε και υπήρχε δίλημμα. Τελικά το μαύρο σπαθί εδώ πέρα του Γκορόσεϊ τι είναι? Είναι μαύρο λόγω χάκι ή το έχει κάνει μαύρο αντρικά όπως είναι του Μιχόκ και όπως ήταν του Ριούμα, του προπάπου του Ζόρο? Ποντάρω στο δεύτερο, γιατί είναι Γκορόσεϊ, έχει το νούμερο 1 Κιτέτσου καταραμένο σπαθί, είναι από τους τελικούς κακούς που θα πολεμήσουμε. Πολύ λογικό λοιπόν να είναι και πανίσχυρο το σπαθί του. Και στο επόμενο κεφάλαιο, το 1111, ο Ζόρο προβλέπει ότι θα τον πολεμήσει. Επίσης, το επόμενο κεφάλαιο, να ξέρετε, έχει δηλώσει όντα πως θα έχουμε χρωματιστή αφίσα. Πολύ πιθανόν να έχουμε αφιέρωμα στον Ακίρα Τοριγιάμα, τον νεκρό μαγκάκα του Dragon Ball. Μπορεί να δούμε κάτι εκεί. Στην ίδια σελίδα μ' αρέσει που το κάθε πασιφίστα που πετσοκόβεται μιλάει. Αρχίζουν και αποκτάνε δική του συνείδηση. Και λέει εδώ πέρα το ένα που πρωτοκόπηκε, με έπιασε. Αργότερα ένας λέει, με πιάσανε, με κόψανε, με κάνανε. Αντιδρούν πάνω στις κινήσεις που δέχονται. Μετά έχουμε το πιο γαμάτο πλάνο του μάγκα κάτε με. Μάχη Ρομπ Λούτσι εναντίον Ζόρο. Σε δύσκολη κατάσταση ο Ζόρο, ενώ συγκρούεται με τον Ζόρο, του φεύγει το σπαθί από το στόμα και αρχίζει και κάνει σβούρες πάνω στον αέρα. Και εκεί είναι που γίνεται αλαζόνας ο Ρομπ Λούτσι και λέει: νιώθω ήδη τη δόξα και θα πάω προς τα εκεί, ξέρω εγώ, θα ξεφύγω. Ο Ζόρο νευριάζει που ακούει τον αντίπαλό του ήδη να θεωρεί πως είναι νικητής. Εκεί είναι που καταφτάνει στο πεδίο της μάχης και ο Τζιμπέι, ο οποίος συνομιλεί με τον Σάντζι. Ο Σάντζι του λέει στην ουσία: τελείωνε! Πάρε τον Ζόρο! Είναι βάρος ο Ζόρο! Τι κάνει, γιατί καθυστερεί, πού είναι αυτός? Και εξηγεί ο ψαράνθρωπος ότι ο Ζόρο ακόμα πολεμάει τον Λούτσι. Ακούγοντας την συνομιλία ο Ζόρο από τον Σάντζι να τον λέει μάριμο, γρασιδομάλι, βάρος, ότι όλα στο νησί τα κάνει ο Σάντζι, νευριάζει, δεν λέει τίποτα και στην αμέσως επόμενη σελίδα πιάνει το ξύφος από τον αέρα, ετοιμάζεται μια νέα κίνηση σαν το Ρίου, κόκομπα, ματαραγκάρι και κόβει στη μέση τον Ρομπ Λούτσι. Είναι απίστευτη σκηνή, είχαμε τρελαθεί όλοι στο live stream, γιατί αργότερα παρατηρούμε ότι όχι μόνο τα σπαθιά του Ζόρο είναι μαύρα, και ο ίδιος έχει γίνει full body armament χάκι. Έχει γίνει πίσα μαύρος από το χάκι και έχει μαύρους κεραυνούς. Έβαλε ό,τι είχε και δεν είχε ο άνθρωπος μέσα του, έγινε όλος χάκι και ενεργοποίησε χάκι κατακτητή, γιατί έχουμε κεραυνούς.
Κατέστρεψε το Rob Lucci. Άμα ο Rob Lucci επέζησε μετά από αυτό το χτύπημα, πραγματικά δεν ξέρω, ρε. Μη με λέτε Σπύρο, να με λέτε Captain στα επόμενα. Συνεχίζεται βέβαια κι άλλος ένας γαμάτος ξεφομάχος, ο Ethan Baron Ojuro. Ο καραφλός πετσοκόβει όλα τα πασιφίστα μέσα σε δευτερόλεπτα. Ο τύπος με το που έφτασε στο νησί έγινε άλογο και έκανε απλά μια γύρα και τα εξολόθρεψε όλα τα ρομποτάκια. Όλα τα έχει παγώσει, όπως βλέπουμε εδώ χαρακτηριστικά. Ενημερώνουν εδώ πέρα οι ναυτικοί μεταξύ τους ότι έχει πέσει πάνω από μισό στόλο στον πασιφίστα. Τι γίνεται. Προφανώς έχουν στόχο πλέον την Bonnie. Μπορούν πλέον να την πολεμήσουν επειδή δεν υπάρχουν τα πασιφίστα να την προστατεύουν. Καταλαβαίνουν πως η Bonnie είναι με τους Straw Hats νότιο-ανατολικά. Και δίνει ο Doberman την εντολή να πάνε να την εξολοθρέψουν. Επίσης, τρομάζει πάρα πολύ ο Sanji, γιατί βλέπει ξαφνικά ένα από τους Gorosei, το πουλί, το Itsumade, να ανοίγει τα φτερά και να πηγαίνει ψηλά στον αέρα προς το Labo Face. Θέλει να σταματήσει τον πομπό του μηνύματος και να σκοτώσει όλους τους Straw Hats που βρίσκονται εκεί εμπόδιο. Και ο Sanji λέει στην ουσία: φύγετε, ξεφύγετε! Αλλά είναι πολύ αργά γιατί ήδη έχει φτάσει εκεί πέρα ο φτερωτός δαίμονας, κοιτάει από ψηλά την άμυνα και συγκρούεται με την άμυνα του νησιού. Δεν ξέρουμε τι έπαθε ο συγκεκριμένος Gorosei, γιατί μετά την έκρηξη δεν βλέπουμε τίποτα. Διαπέρασε με το ράμφος του την άμυνα, δεν κατάφερε να τη διαπεράσει. Δεν ξέρουμε. Μπορεί και να τραυματίστηκε. Εάν τραυματίστηκε, έχουν χτυπήσει δύο Gorosei σε αυτό το πέρα το chapter. Το πουλί και η σκουλικαντέρα στο τέλος. Θα φτάσουμε αργότερα εκεί. Υπέροχος ο καραφλός. Στην ουσία τελειώνει με ένα με τα πασιφίστας. Έχει νικήσει όλα τα ρομποτάκια. Και εκεί είναι λοιπόν που μπαίνει στη μάχη και το σκουλίκι. Που μπαίνει κάτω από το έδαφος για να εμφανιστεί προς τον Λούφι και να τον φάει από κάτω. Φτάσουμε όμως αργότερα εκεί. Επιστρέφουμε πίσω στους φίλους μας που βρίσκονται πάνω στα σύννεφα. Ενημερώνει ο Usopp τον Sanji, παίρνει το τηλέφωνο και του λέει πως πλέον είναι όλοι σόι και αυλαβείς, όπως επίσης και το καράβι. Αλλά δεν μπορούν να ξεφύγουν γιατί δεν βρίσκεται ακόμα εδώ πέρα ο Zoro και ο Jinbei. Δεν έχουν φτάσει ακόμα εδώ πέρα. Ο Jinbei απαντά ότι θα κάνει ό,τι καλύτερο μπορεί για να φτάσει γρήγορα σε αυτούς. Επίσης, βλέπουμε πως το καράβι σώθηκε χάρη μια κίνηση του Usopp. Έκανε το Green Star Mabu Javelin, το οποίο έβγαλε κάτι ξύλα μπαμπού και σταμάτησε στην ουσία το καράβι, επειδή θυμόμαστε ότι έτρεχε με απίστευτη ταχύτητα και παραλίγο να πάει να συγκρουστεί με την άμυνα του νησιού και να καταστραφεί το Sunny. Εννοείται πως πανηγυρίζει το ότι σώθηκε η Lilith με τον Brook. Τους βλέπουμε δίπλα από πίσω να χορεύουν, ας πούμε. Ωραίο και αστείο. Και στην αμέσως επόμενη σελίδα, ενώ έχει φτάσει ο Jinbei προς τον Zoro στο πεδίο της μάχης και πλησιάζει ακόμη περισσότερο και βλέπει τον Zoro full πίσα μαύρο. Και είναι με ανοιχτό στο στόμα, όπως και εμείς ήμασταν ανοιχτοί στο στόμα. Στο live είχαμε τρελαθεί όταν το βλέπαμε. Επίσης ο Luffy είναι με το στόμα ανοιχτό, γιατί βλέπει από κάτω του ένα τεράστιο άνοιγμα να τον τρώει. Είναι στην ουσία η σκουλικαντέρα, ο Jupiter, ο οποίος τον κατάφηκε και εκεί για καλή μας τύχη ήρθε ο Ντόρι και ο Μπρόγι για να σώσει την κατάσταση και λένε Λούφι, δεν σου ταιριάζουν τέτοια σκοτεινά μέρη, και κάνουν μια διπλή συνδυαστική επίθεση με τα τσεκούρια και τα μαχαίρια τους, στην ουσία πριόνι του ήλιου, και σαν κλαδευτικό κόβουν στη μέση το σκουλίκι και έφαλε. Ουφ, δεν μπορώ. Κόβουν στη μέση το σκουλίκι, ρε φίλε, και ελευθερώνει το Λούφι. Και εκεί που ελευθερώνει το Λούφι και βγαίνει έξω, λέει χρόνια και ζαμάνια, μάγκες. Τι γίνεται? Και λένε εδώ οι γίγαντες, Λούφι, επειδή εσύ δεν ήρθες σε εμάς, ήρθαμε εμείς σε σένα για να σε πάρουμε από εδώ. Δεν έχουμε break την επόμενη εβδομάδα. Απίστευτο κεφάλαιο. Στο τέλος, το σκουλίκι, όπως είχαμε πει και στο live, μάλλον δεν πέθανε. Γιατί τα σκουλίκια μπορείς και τα κόβεις και συνεχίζουν και ζουν. Επίσης, δεν βγήκε αίμα. Ξέρουμε τα σκουλίκια δεν βγάζουν αίμα. Άρα δεν τραυματίστηκε. Επίσης, και να τραυματίστηκε εδώ, επειδή του έφυγε το κεφάλι, πολύ πιθανόν να ξανακολλήσει, να ξαναγιατρευτεί, γιατί έχουν θεραπευτικές ιδιότητες οι Gorosei, όπως είχαμε δει σε προηγούμενο κεφάλαιο με τον Saturn. Εγώ αυτό που κρατάω είναι ότι μάλλον είναι δαίμονες του κάτω κόσμου, γιατί έχουν αυτές τις παγωτεχνικές όπως έχει και ο Brook. Ο αγαπημένος μου Gorosei παραμένει να είναι ο καραφλός, ειδικά μετά τις δυνάμεις του σκελετού. Προβλέπω ότι και το σπαθί του να χάσει μπορεί να χτίσει νέο σπαθί με κόκαλα, γιατί έχουμε δει τέτοιες τεχνικές σε άλλα anime. Επίσης υπενθυμίζω ότι έχουμε μόλις 7 λεπτά μέχρι να ανακοινώσει ο Vegapunk το μήνυμά του στον κόσμο. Θέλω πολύ να μάθω το τι θα αποκαλύψει αυτός ο μπάρμπας. Επίσης δεν ξέρω εάν πέθανε. Μπορεί να έχει μείνει απλά σε κόμμα, απλά να λιποθύμησε, ή μπορεί να έγινε ψηφιακή άλλη μορφή, μπορεί να γίνει τεχνολογία. Έχουμε επιπλέον συμμάχους στο πετσί μας. Δεν ξεχνάμε τον αρχαίο γίγαντα ρομπότ. Ακόμα δεν έχει
κάνει κάτι, δεν έχει πει την τελευταία κουβέντα ο Λούφι. Έχει ακόμα δύναμη, μπορεί να αντιμετωπίσει τους Γκορόσεϊ, έστω για αυτά τα λεπτά μέχρι ο Vegapunk να διαδώσει το μήνυμα στον κόσμο. Επίσης, τι θα γίνει με τους υπόλοιπους τρόχατς? Είμαστε σε δίλημμα. Θα ξεφύγουν να πάνε στο Elbaf και θα μείνουμε οι υπόλοιποι 4 αντρικοί να πολεμήσουμε γίγαντες Λούφι, Ζόρο, Σάντζι, Τζίμπεϊ, ή θα πολεμήσουμε όλοι οι Straw Hats μαζί? Ευκαιρία λοιπόν να δούμε το Monster Trio να συνεργάζεται. Ευκαιρία να δούμε στο επόμενο κεφάλαιο που είναι τα γενέθλια του Ζόρο να κάνει επιτέλους κάτι και ίσως να κλέψει το σπαθί του καραφλού και να κάνει επιτέλους μια αναβάθμιση. Και θέλω επίσης να μου πείτε εάν θα έρθουν επιπλέον σύμμαχοι. Θα έρθει η Yamato μόλις τελειώσει την ιστορία της εδώ πέρα στο Egghead να βοηθήσει? Θα έρθει ο Shanks? Θα έρθει ο Rayleigh? Θα έρθει ο Dragon? Τι πιστεύετε? Γράψτε μου όλοι από κάτω. Ήμουν ο Καπετάνιος Greek. Ευχαριστώ που είδες το βίντεο μέχρι το τέλος. Θα τα πούμε στο επόμενο. Επίσης, αν σου άρεσε, δες και αυτό ρε μάγκα. Ίσως σου αρέσει και εκείνο.